βρέθηκα στη βουλή του δρόμου, ψάχνοντας για να βρω λουλούδια, ψάχνοντας να βρω τον δρόμο, και βρήκα φίλους και τραγούδια, ψάχνοντας να βρω το όνειρό μου, και βρήκα φίλους και τραγούδια. Στην Κασταλία που είχε να φανεί αιώνες, έγιναν οι ψυχές μας μία, κόντρα σε όλους τους κανόνες, έγιναν οι ψυχές Γεια σας, Κυριαδέ. Παρακαλώ την κυρία Νεγλαΐσα Πισή να προσέχει.
Στέλιο μας, αυτήν την πλακέτα την παραδίδω στη μητέρα σου να στη φέρει για να μας θυμίζει το απόψινό μας μελωδικό συναπάντημα. Να σου ευχόμαστε να είσαι καλά και ραντεβού για την επόμενη φορά. Στέλιο μου, και εμείς σε αγαπάμε και δεν θα αφήσουμε ποτέ το όνειρο να σβήσει. Ύστερα από αυτή τη μυσταγωγία, εκείνο που πλημμυρίζει τη ψυχή μας τούτη την ώρα είναι η βαθιά συγκίνηση και η ανάγκη να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ στους διοργανωτές αυτής της παράστασης, στη χοροδία Άρης Λεμεσού και σε όλους τους συντελεστές. Αυτό το μελωδικό συναπάντημα ήταν ένα πολύ όμορφο ταξίδι για τον Στέλιο. Και δεν ήταν μόνο μουσικό το συναπάντημα, ήταν και συναπάντημα ψυχών. Έγιναν οι ψυχές μας μία. Σας αγαπώ που τραγουδήσατε μαζί μου και δεν αφήσατε το όνειρο να σβήσει. Τραγουδήσαμε με το Στέλιο. Τις ατέλειωτες ώρες που δούλευε, βήμα-βήμα βιώναμε την προσπάθεια και το πάθος του να δώσει τον καλύτερο εαυτό του. Τον ενθουσιασμό του κάθε φορά που τέλειωνε την ενορχήστρωση ενός τραγουδιού και τη μεγάλη χαρά της επικοινωνίας με τον πρόεδρο της χοροδίας, με τον μαέστρο, με τους μουσικούς που έπαιξαν και τους ερμηνευτές των τραγουδιών του. Στο ταξίδι του αυτό μας πήρε μαζί του στον όμορφο κόσμο του και έγινε η κάθε μέρα μας μια μελωδία, όπως πάντα άλλωστε. Και εμείς ευγνώμονες ευχαριστούμε το Θεό για όλες τις δωρεές του. Σταθμός στη μουσική του πορεία ήταν η συνάντηση και η συνεργασία με την υπέροχη χοροδία Άρης Λεμεσού και τον εξαίρετο μουσικό και μαέστρο Σόλωνα Κλαδάκη. Με μεγάλη χαρά ο Στέλιος αποδέχτηκε να διασκευάσει και να ενορχιστρώσει εκ νέου τα τραγούδια του, τιμή του να τα παρουσιάσει μια ιστορική και καταξιωμένη χοροδία με αμέτρητες επιτυχείς παραστάσεις στην Κύπρο και στο εξωτερικό και με εξαιρετικές κριτικές ύστερα από κάθε εμφάνισή της. Μια χοροδία που τιμά την Κύπρο και προάγει τον πολιτισμό, που από μικρός τη θαύμαζε, την αγαπά και παρακολουθεί τα δρόμενα της. Από μέρους του Στέλιου και από μέρους όλης της οικογένειας, ευχαριστούμε θερμά τον δήμαρχό μας, τον κύριο Νίκο Νικολαίδη, που έθεσε υπό την αιγίδα του τη συναυλία. Τον ευχαριστούμε που στηρίζει το Στέλιο, που είναι δίπλα μας σε όλες τις εκδηλώσεις μας και στις εκδηλώσεις του Στέλιος Πισής Music Foundation, που ύστερα από επιθυμία του Στέλιου ιδρύθηκε για φιλανθρωπικούς σκοπούς. Ευχαριστούμε τον Πρόεδρο του Διοικητικού Συμβουλίου, τον κύριο Πατρίκιο Παύλου και τα μέλη, για την απόφαση να τιμηθεί ο Στέλιος και το έργο του. Θερμές ευχαριστίες στον Πρόεδρο της Χοροδίας, τον κύριο Ανδρέα Νεοφίτου, και τον Μαέστρο Σόλωνα Κλαδάκη.
για την υλοποίηση αυτής της απόφασης, για τη χαρά και τον ενθουσιασμό τους στην πορεία της προετοιμασίας, για τους σκόπους που κατέβαλαν για να πραγματοποιηθεί αυτή η συναυλία μέσα στις πολύ αντίξωες συνθήκες της πανδημίας. Ευχαριστούμε τους εξαίρετους μουσικούς, χοροδούς και σολίστες που αγκάλιασαν τον Στέλιο και το έργο του με αγάπη και μας χάρισαν μια μαγική βραδιά. Είναι ιδιαίτερα μεγάλη χαρά μας γιατί μας τίμησαν με την παρουσία τους και τους ευχαριστούμε. Ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Μεσογείας και Λαμπρεωτικής κ. Νικόλαος Χατζηνικολάου, που ταξίδεψε από την Αθήνα για να είναι μαζί μας απόψε. Ο Πανιερότατος Μητροπολίτης Λεμεσού κ. Αθανάσιος, ο Θεοφιλέστατος Χορεπίσκοπος Καρπασίας κ. Χριστοφόρος, οι Πανοσιολογιότατοι Αρχιμανδρίτες Χρυσόστομος και Γεννάδιος και άλλοι σεβαστοί πατέρες. Επίσης απόψε μαζί μας και είναι τιμή μας οι δήμαρχοι Μόρφου κ. Βίκτορ Χατζιαβράμ, Μέσα Γειτονιάς κ. Δώρος Αντωνίου και Γερμασόγιας κ. Κυριάκος Ξηριάς. Θερμά ευχαριστούμε. Όπως και όλους τους προσκεκλημένους που ανταποκρίθηκαν στην πρόσκληση της χοροδίας και μας τίμησαν με την παρουσία τους. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στη ΣΥΤΑ που χάρη στη ζωντανή σύνδεση που είναι ευγενική της προσφορά, είναι και ο Στέλιος μαζί μας απόψε. Όλοι εσείς, αγαπητοί φίλοι και φίλες που γεμίσατε το θέατρο απόψε με την παρουσία σας και πιο πολύ με την αγάπη σας, μας δώσατε μεγάλη χαρά. Σας ευχαριστούμε. Ο Στέλιος σας ευχαριστεί και εισπράττει την αγάπη σας που του δίνει δύναμη να συνεχίζει τη δημιουργία. Στέλιο μου, σε νιώθουμε κοντά μας. Θέλω να σου πω ότι απόψε το κατάμεστο θέατρο αποπνέει αγάπη, ό,τι πιο όμορφο υπάρχει. Δόξα τω Θεώ πάντων ένικη. Σας ευχαριστούμε για ακόμα μία φορά. Καληνύχτα σας.